Γεια σας, είμαι η Μέρη τους Κλωθούς και σήμερα θα δείξουμε ένα απλό κλείσιμο. Το ένα απλό κλείσιμο το κάνουμε ώστε να μειώσουμε έναν πόντο και στρίβει προς τα αριστερά. Γι' αυτό συνήθως το κάνουμε στην αρχή του πλεκτού. Όπως βλέπετε έχουμε πλέξει λίγο και πάμε να κάνουμε το ένα απλό κλείσιμο. Για να το κάνω στην αρχή της σειράς, παίρνω τον πρώτο πόντο άπλεχτο, πλέκω μία καλή, περιστρέφω από κάτω προς τα πάνω για την καλή και βάζω τον άπλεχτο πάνω από την καλή. Πάμε να το ξανακάνουμε. Θα το κάνω λίγο πιο μέσα τώρα αυτή τη φορά. Παίρνω έναν άπλεχτο, πλέκω τον επόμενο καλή και περνάω τον άπλεχτο πιάνοντάς τον με τη μύτη της αριστερής μου βελόνας. Τραβάω λίγο το νήμα για να τραβηχτεί ο μπροστινός πόντος και σέρνω από πάνω ώστε να τον κλείσω πάνω από την καλή. Και έχω κάνει ένα απλό κλείσιμο. Θα το δείτε, να το, ο πόντος έχει πάει πάνω από την καλή και όπως το βλέπετε στρίβει προς τα αριστερά. Πάμε να το ξανακάνουμε. Παίρνω τον πρώτο άπλεχτο, πλέκω μία καλή και ο άπλεχτος από πάνω. Αυτό είναι το ένα απλό κλείσιμο.